Αχ, θοσαρούρης είσαι ρε, και έχεις αχίλιο πτέρνα την καρδιά σου. Ζεις βίο αβίωτο, γη και είδωρ παραδίδεις με κάθε νέα απειλή. Το γόρδιο δεσμό δεν κατάφερες να λύσεις, με μια δαμόκλειο σπάθη να σε διαφεντεύει. Η πόρτα του δούριου ύπου πια κλειστή και τα δρακόντια μέτρα σε τρομάζουν. Εξαπαλώνων ήχων σε εγκαταλείψανε οι πάντες. Κυλίκε να σε απαρνήθη. Τα έπαια πτερόεντα που μου προσδίδεις είναι στο λόγο μου η άμυνά σου. Γιατί επί ξηρού ακμής σε βρήκα και σε μάζεψα. Ήξεις αφήξεις σε ετούτη τη ζωή χίλιες φορές θνήξεις. Ιδού η Ρόδος, ιδού και το ποίημα, αγαπημένε μου αυτέ. Κάθε μέρα να σε σκοτώνω με αρχαίες κατάρες και δαιμονισμούς, για να σε ξαναγεννήσω χίλιες φορές, σαν τον ιστό της Πινελόπης, κι ως της θέλει ο πίσω μου ελθεί, στην κλίνη ετούτη του Προκρούστη, που εσύ ονόμασες ζωή, κι εγώ της Πανδώρας υπέροχο κουτί. Κάνε γλάφκας εις Αθήνας κομίζω, εις τους μυρίους, αν εννοήσει τις ημί, κύφος ερήφθη, δις.